Γεια σας παιδιά, είμαι ο Σταύρος και σήμερα παίζουμε Skywars, oh yeah. Γιατί κάνω zoom, ούτε στην αρχή του βίντεο. Λοιπόν, καταρχάς, γιατί καταρχάς είμαι στο Crafters Land, και παίζουμε Skywars. Οπότε ας αρχίσουμε, γιατί θέλω να αρχίσουμε, oh yeah. Τόσο πολύ. Και ακούμε γλίτσες από την αρχή του game. Λοιπόν, καταρχάς, άντε βάλε Godzam. Δεν ξέρω. Έχω διάθεση για Godzam. Έλα. Καταρχάς, έχω skin. Oh wow, Χριστόφορε, πώς έβαλε skin. Ellie.by φιλαράκο. Θα κάνω και tutorial. Λοιπόν, και θα εξηγήσω τι γίνεται με το Ellie.by στο tutorial φυσικά, γιατί βαριέμαι τώρα. Τι είπες Χριστόφορε, βαριέσαι? Ναι ρε φίλε, βαριέμαι. Τελείως. Oh shit. Πού είναι τα chest αυτό το map? Δεν έχω παίξει ποτέ αυτό το map. Όχι, timelapse είναι. Το έχω παίξει, απλώς έχω καιρό να παίξω Skywars. Oh shit. Πού είναι? I want all the chest of the map. LOL. Τίποτα. Κάτι το οποίο να είναι προφανές ότι είπα. Τρεις και ο ένας είναι γυμνός. Wow. Εξέλιξη. Κάτσε. Αν μπορώ να δω. God damn it. Θα πάρουμε λίγο ξυλαράκι. Oh! Ξύλο! Πού πας? Ηλίθιο ξύλο. Ήθελα λίγο ξυλαράκι κι εγώ, άνθρωπος. Δε. Κλαψ. Τουπ. I play Pokemon. Lol. Όπα! 30 λεπτά. Εντάξει. Shit! Είμαι ένας τρελός τύπος. Όχι! Όχι. Στα διάλο. Τι while spectating, αφού πατάω leave. Άντε. 360. Όλε. Και πάμε λίγο στο map. Χριστόφορε, νέο μικρόφωνο βλέπω. Και πόσα hertz είναι? HG 20.000. Lol. Φυσικά και δεν εννοώ 20.000. Δηλαδή, άμα ήταν 20, θα ήταν κάνα. Δεν ξέρω. Κυριολεκτικά δεν έχω ιδέα. Και επίσης, κάτσε, γιατί εδώ τα έχουμε κάνει μαντάρα. Δεν το έχω. 1, 2. Αχα. Αρχίδια. Πάμε σε έναν. Fuck. Άντε γεια. Όχι! Πάνε τα πράγματά του. Γαμώ το. Αλλά εντάξει. Φάγαμε έναν. Θετικές σκέψεις. Δεν πεθάναμε τουλάχιστον. Τουλάχιστον δεν πεθάναμε. 3, 4. Αχα. Άλλο ένα. Τίποτα. Ένας έπεσε. Τώρα που φαίνει τα chest. Έλα ρε! Τι κάνω τρελός! Άντε γεια!
Holy shit! Όχι! Όχι ρε πούστη! Όχι ρε! Όχι ρε! Τι έκανε ρε? Δεν ξέρω ποιος με σκότωσε. Ένας πεντοάρχη. Pablo Craft. Θα πάρω εκδίκηση. Εντάξει. Pablo Craft. Ναι. Ούτε το όνομά του δεν θυμάμαι. Το πιο μικρό φάση Skywars ever. Τουλάχιστον έχει Enderpearl. Λοιπόν, πριν από λίγο έπαιζα στον Elysium και ήμουνα σε φάση. Τι είναι αυτά τα Skywars? Δεν είναι τα κατάλληλα Skywars να παίξει σε βίντεο. Και πολλοί έχετε κάνει και πολλοί έχουν κάνει. Δεν ξέρω για σας. Δεν θα κάτσω να νοιαστώ. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6 και το punch bow. 1. Δεν χρειάζεται πολλά. Δεν είναι κάτι. 2, όχι, 2, 3, 4. Αχα. Ακόμη μαθαίνω να παίζω καλά Skywars γιατί από το Master έχω μάθει λιγάκι, από το Winner. Ξέρετε όλοι για ποιον Winner μιλάω. Fuck! Άντε γεια! Ξέρετε όλοι. Τι χάκερε! Έσερε! Καρκίνε! Ρε! Όπα ρε! Όπα τον! Έλα εδώ ρε! Έλα εδώ ρε! Damn pet. Έλα εδώ ρε Λούκι, δεν αρχίσαμε καλά. Δεν μου λες καλά. Έλα εδώ πρε Λούκι. Γαμώ. Δεν τα λέμε καλά. Δεν τα λέμε καλά. Δεν μου φας. Δεν τα λέμε καλά. Δεν τα λέμε καλά. Πεθαίνω. Όχι το μαλάκι, τι κάνει ρε ο άχρηστος ρε. Τι κάνει ο Αχριστούμπης? Γεια σου ρε μάγκα. Έχεις και golden apple. Frame drop. Παναγίτσα μου. Τι frame drop ήταν αυτό? Τζατζατζάξεις. Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ ρε. Ρε με μένα θα κάτσεις να μου τα βάλεις. Να τα βάλεις με μένα ρε. Τι είσαι εσύ ρε να τα βάλεις με μένα? Ένα σκάτο είσαι. Τι κάθεσαι και πόλεμο. Τι ήταν αυτό? Όχι το θέλω Enderpearl. Θέλω Enderpearl. Oh fuck. Τι βλάκας. Γαμώ τα frame drop. Τι σιμσίμι YouTube. Σιμσίμι, ένα σιμσίμ βλέπω. Ωραία. Ειδικά αυτοί που παίρνουν ένα Chester φίλε, ειδικά. Ένας δικός μου. Το πέτυχα. Ένα. Έλα. Έμντε. Πω. Μόνο blocks που πω, όχι κι αυτός ρε. Όχι κι αυτός ρε. Γαμώτο. Γαμώτο, δεν έχω blocks. Θέλω blocks. Blocks. Γαμώτο. Εντάξει, θα σπάσουμε εδώ ξύλο. Τέλεια. Όχι, τέλεια. Τέλεια. Ο Χριστόφορος Πομαλάκης θα το τζιγκάνω. Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ ρε. Το μαλάκα. Τι είναι αυτός ρε. Έλα εδώ ρε. Πρε Λούκι. Θα με φάσει. Ωραία το μαλάκα. Το μαλάκα. Όχι ρε το βλάκα. Όχι ρε. Πούστη. Πάντα.
Πάντα εκείνη τη φάση που είμαι σε φάση fucked up, κάθονται και πετάγονται. Τι θέλετε και πεταγόσαστε ρε. Ρε, τι είναι αυτά ρε. Συμμορφωθείτε. Τι κάνετε ρε. Ρε, τι είναι αυτά ρε. Πάμε άλλο ένα. Πάμε άλλο ένα. Είπα να παίξουμε λίγο Skywars όπως είχα πει. Στο μεταξύ άσε normal normal jump. Χριστόφορε. Τι είναι αυτά. Πείτε μου ότι θα μπουν OP chest. Λέω. Όχι, απλώς λέω. Λέω μήπως παίζει κάτι. Όχι ρε. Όχι ρε μα. Ξέχασα ότι εδώ έπρεπε απλώς να πας. Έπρεπε να πας στα πλάγια. Και αυτή η φάση. Όχι ρε. Όχι ρε γαμούτο. Πω. Αυτή η φάση. Ορίστε, πάρε αυτό, πάρε το Enderpearl. Άστε εκεί μέσα. Ωραία, τι κάνω ρε. Με τη ζωή μου. Κάνω, τι κάνω ρε. Καλά. Θα χωθώ. Όχι ρε. Από πίσω. Θα το φάω από πίσω. Άντε για. Ναι. Woo! Damn. Πόρε τι είμαι εγώ ρε. Ωρε βλάκα. Στο μεταξύ το πέτυχα τελείως τυχαία. Oh fuck. Έλα. Μη με ρίξεις, πουλουζού. Πουλουζού, don't you ρίξεις me. Φυσικά και ξέρω αγγλικά, απλώς λίγο πολύ κολλάω μερικές φορές. Έλα εδώ. Έλα εδώ ρε. Πού είσαι ρε. Δεν σε βλέπω. Αν δεν σε βλέπω. Αν να πάω δίπλα. Τίποτα δεν μου έχουν αφήσει. Πω ρε φίλε, καρκίνος. Με την έννοια του winner ρε. Προσέξτε τι λέω. Πω. Τίποτα καλό ρε φίλε. Ένα Enderpearl θέλω. Ναούμε. Τσουπ. Πάμε αργά. Παναγίτσα μου! Όχι ρε μαλάκα. Κλείνω εδώ το βίντεο. Μόνο βλάκα. Οι άλλοι κάθονται εκεί πέρα και φλάτσα. Περιμένουν εγώ πότε να τους φάω όλους και πετάγονται πάνω μου. Δεν μπορώ ρε. Αυτό ήταν το πρώτο βίντεο. Παρόλο που ήμουν πολύ ήσυχος, συγγνώμη, θα κάνω καλύτερα βίντεο με παρέα και guests, ίσως. Μπορεί. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Άντε γεια σας και κάντε ένα subscribe, ένα like και ένα share και γεια σας.